χτες πάρα πολύ απλό. Τα τελευταία 15 χρόνια. Τον μπάρκο που ήταν μπροστά τη Μαρία, μαζί ανεβήκαν. Στο κακό μες. Κρυώνιζε. Πες την κρυώνι. Can I get you a jar of paint and stuff? Ρώτησαν κρυώνι. Θα βγει εδώ η κάπου να τσιμπήσουμε. Πού να τσιμπήσουμε, δεν έχει τώρα τσιμπήσουμε. Εσείς φάγατε καλά το πρωί, εγώ δεν. Α, κατάλαβα. Άμα δούμε το σώμα να μου γράφει. Γιατί θα πάρω ταξί και θα φύγουμε αμέσως. Πότε τώρα. Τώρα θα πάρουμε ταξί. Εγώ θα πάω με τα πόδια. Όχι, θα πάμε ταξί τώρα. Βάζω με ταξί. Στο ξενοδοχείο. Σε μισή ώρα ξεκινάμε το ξενοδοχείο, τι ώρα. Κοίταξε, αν φύγουμε 6 ώρα, καλά είναι. 6 ώρα για να πάρεις τη συζήτηση. Τώρα τι ώρα είναι? Παρά 25. Να φύγουμε 6 όλοι. 6, 6, 10. Τώρα θα φύγουμε όλοι Τι μαζί. παρά 25.